κάνε ζέσταμα και έρχομαι. Όπαλα. Νέους. Τι γίνεται εκεί που ρε? Λουφάρουμε. Που έλειπε σε ζήτησε μια κοπέλα. Κοπέλα εμένα. Ναι, γιατί? Μόνο άντρες σε ζητάνε εσένα. Τόσα χρόνια, ναι. Ποια ήταν αυτή η εξαίρεση? Μια... Στέλλα. Στέλλα. Δεν είπε επιθετός και το Στέλλα. Θα καταλάβεις, είπε. Ναι, κατάλαβα. Τι ήθελε? Δεν ξέρω. Να της τηλεφωνήσεις, είπε. Μάλιστα. Τι άλλο σου είπε? Τίποτα. Απ' την Αυστραλία την ξέρεις? Έτσι σου είπε? Από εκεί την ξέρω. Φίλες. Κολλητές, λέει. Ο Κόλος και Βρακή. Μη με ρωτήσεις ποια είναι τι. Ο Νίκος την ξέρει. Ο Νίκος. Γιατί ρωτάς? Όχι, λέω. Πώς του ξέφυγε τέτοια κόπελα. Άμα έχει κάποια καλύτερη πλάι. Αυτό να μου πεις. Ώστε σ' άρεσε η Στελίτσα. Είπα εγώ ότι μ' άρεσε. Φαίνεται. Κοίτα, είναι ελεύθερη. Άμα θες, να κανονίσω να βρεθούμε. Ναι. Άμα γουστάρει. Εγώ δεν έχω πρόβλημα.